salon today. Thank you for coming. Τα μαλλιά πάντα τα χτενίζουμε από κάτω προς τα πάνω. Πάντα με αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιούμε. Ποτέ δεν θα ξεκινήσω να χτενίσω τα μαλλιά της πελάτης σας από εδώ μέχρι κάτω. Ποτέ. Πάντα ξεκινάμε από κάτω και ανεβαίνουμε πάνω σιγά σιγά. Η πελάτης εδώ θέλει να κάνει ένα χτένισμα, να ισιώσει τα μαλλιά. Θα ξεκινήσουμε. Στεγνώνω το μαλλί γύρω στο 70%. Και ο λόγος που το χτενίζω, που το στεγνώνω έτσι, είναι ένας από τους λόγους όταν θα κάνω τις χωρίστρες για να ξεκινήσω να χτενίζω. Αν τώρα αυτόν το έχω ήδη στεγνό και αυτόν είναι βρεμένο, έχει υγρασία πάνω, όταν θα κατεβεί κάτω το μαλλί θα μου βρέξει και το από μέσα. Με έναν στέγνομα που κάνουμε γύρω στο 70% του μαλλιού, έχουμε control για να πηγαίνουμε step by step πιο ψηλά. Αφού στεγνώσω το μαλλί όσον πρέπει για να ξεκινήσω το χτένισμα μου, χρησιμοποιώ το προϊόν για προστασία του μαλλιού από το σίδερο και από το πιστολάκι. Όταν χρησιμοποιήσω τα προϊόν μου που θέλω πάνω στο μαλλί, ξαναχτενίζω το μαλλί για να καθαρίσει τέλεια από τους κόμπους και μετά κάνω τις χωρίστρες μου για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, οι χωρίστρες που κάνω πάντα πρέπει να είναι το πάχος που έχουν όσον και η χτενιά που θα χρησιμοποιήσω για το ίσωμα. Δεν μπορώ να κάνω μια χωρίστρα από εδώ μέχρι εδώ και να χρησιμοποιήσω τη χτενιά αυτή. Όσον είναι το πάχος εδώ, τόσο πρέπει να είναι και η χωρίστρα που κάνω. Λοιπόν, σκύψε λίγο κάτω. Χτενίζω το μαλλί πάντα να μην έχει κόμπους και στο ίσωμα είναι σημαντικό. Τεντώνω πάντα τη ρίζα. Έχω control με τη χτενιά μου για να μπορέσω να ξεκινήσω. Ποτέ δεν χρησιμοποιώ το πιστολάκι και να μπαίνω μέσα στη ρίζα και να μένω εκεί. Αν κάνω αυτό το πράγμα πάντα και ό,τι την πελάτησα. Μπαίνω μέσα και βγαίνω προς τα έξω. Κάνω την κίνηση αυτή. Δεν έχω ποτέ σταθερό το χέρι μου πάνω στο η ρίζα της πελάτησα, γιατί το αποτέλεσμα είναι να κάψουμε την κοπέλα. Και ξεκινάμε. Με αυτόν τον τρόπο. Τη ρίζα πάντα είναι πάντα τεντωμένη η χτενιά μου με τη ρίζα. Ξεκινάω να φυσάω πρώτα λίγο εδώ και μετά μπαίνω προς τα μέσα. Ο λόγος είναι για να ισιώσει η ρίζα χωρίς να μου κάνει οποιοδήποτε ανομαλία πάνω στο μαλλί. Με αυτόν τον τρόπο. Πάντα ξεκινάω προς τη μέση, το πρώτο μου section, και μετά πάω ακόμη ένα δεξιά, έναν αριστερά και ένα δεξιά. Λοιπόν, τελειώνοντας πάντα από εδώ, πάντα έχω οδηγό. Βλέπω το κενό. Όταν πάντα πιάνω μαλλί από το ήδη ισωμένο για να ενώσω και να έρθει πιο ομοιόμορφο το χτένισμα. Όπως εξήγησα και πριν, πάντα τα μαλλιά πρέπει να είναι τεντωμένα από τη ρίζα.
Όταν η πελάτησα έχει λεπτά μαλλιά και ίσια, ένας γρήγορος τρόπος για να κερδίζεις χρόνο και να μην ταλαιπωρούμε ούτε τα μαλλιά της πελάτησας είναι να στεγνώσουμε τα μαλλιά σχεδόν τελείως, okay? Μετά να χτενίσουμε, να ισιώσουμε μόνο τη ρίζα και μετά περνάμε τα μαλλιά με το σίδερο 1-2 φορές χωρίς να ταλαιπωρούμε την τρίχα, χωρίς κάτι και η πελάτησα μας είναι έτοιμη σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα. Δείξαμε τον τρόπο που ισώνουμε τη ρίζα. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε μετά τη χτενιά μας, πάντα όταν κατεβαίνει κάτω, προσπαθούμε να κάνουμε κίνηση με τη χτενιά πάνω στο μαλλί, να γυρίζει και να αγκαλιάζει το μαλλί μέσα. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο χτενίζουμε το μαλλί και μετά όταν έρθουμε στην άκρη δουλεύουμε τη χτενιά με την άκρη μας απαλά όμορφα ωραία. Τώρα είμαστε στο τελευταίο σημείο του κεφαλιού που εδώ καθορίζεται ξεκάθαρα από την πελάτησα μας. Αν η πελάτησα θέλει τα μαλλιά της να είναι όλα πίσω, χτενίζουμε με τον ίδιο τρόπο που ξεκινήσαμε κάτω μέχρι μπροστά. Αν η πελάτησα θέλει χωρίς τα μαλλιά της, δεξιά ή αριστερά, ή αν θέλει να νιώσει στη μέση, ή αν έχει μύτες μπροστά που θέλει να τονίζονται, πάντα τα μαλλιά χτενίζουμε τα μπροστά για να μπορέσει το μαλλί να αγκαλιάσει το πρόσωπο και να δείξει το κόρεμα της ή οτιδήποτε άλλο έχει κάνει. Welcome to my hair salon today. Thank you for coming.